Γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ατομικά ψωμάκια με ουδέτερη ζύμη. Μπορείτε να τα γεμίσετε είτε αλμυρά είτε γλυκά. Εύκολη συνταγή, πάμε να σας την δείξω. Μία κουταλιά της σούπας ζάχαρη, 300 γραμμάρια γάλα, γάλα χλιαρό, εντάξει, 3 φακελάκια μαγιά ή 75 γραμμάρια νοπή μαγιά. Μπορείτε και νοπή και ξερή. Ανακατεύουμε λιγάκι. 1 κιλό αλεύρι, από το οποίο θα πάρουμε 3-4 κουταλιές. 1, 2, 3 και 1, 4 για να φτιάξουμε το προζύμι μας. Ανακατεύουμε. Λοιπόν, θα το αφήσουμε στην άκρη να ενεργοποιηθεί η μαγιά μας και θα συνεχίσουμε σε λιγάκι. Η μαγιά μας έχει ήδη ενεργοποιηθεί. Θα βάλουμε 1 κουταλιά της σούπας αλάτι, 1 αυγό, 300 γραμμάρια νερό, το υπόλοιπο αλεύρι, τη μαγιά μας, ανακατεύουμε λίγο με τη σπάτουλα στην αρχή. Εδώ έχουμε 120 γραμμάρια μαργαρίνη, μπορείτε να βάλετε και σπορέλαιο. Βάζουμε στο χέρι μας και αρχίζουμε και ζυμώνουμε. Όταν η ζύμη πηγαίνει να κολλήσει στο γάντι ή στο χέρι μας, ξαναβουτάμε και ξανακάνουμε πάλι το ίδιο. Η συνταγή είναι πάρα πολύ εύκολη. Εάν δείτε ότι η ζύμη σας κολλάει πάρα πολύ στα χέρια, θα βάλετε και 100 γραμμάρια επιπλέον αλεύρι. Σε μένα δεν χρειάζεται, όπως βλέπετε είναι εντάξει. Αλλά παίζει ρόλο το είδος και η μάρκα του αλεύρου. Οπότε αν δείτε ότι σας κολλάει πάρα πολύ στο χέρι σας και δεν μπορείτε να το δουλέψετε, λίγο αλευράκι ακόμα. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Όπως είναι, σκεπάζουμε τη ζύμη και την αφήνουμε να διπλασιαστεί. Έχει φουσκώσει. Κοιτάξτε τι ωραίο ζυμαράκι που έχουμε. Να επαναλάβω, εάν σας κολλάει, θέλει λίγο αλεύρι παραπάνω. Εντάξει. Είναι ανάλογα στη μάρκα του αλεύρου. Κόβουμε μπαλάκια των 80 γραμμαρίων και επαναρχόμαστε. Έχω φτιάξει μερικά εγώ. Βλέπετε τι ωραία που ανοίγει. Εάν είναι σωστή η ζύμη, ωραία. Λοιπόν, λίγο τυράκι, μία φέτα ζαμπόν, κλείνουμε
Κλείνουμε εδώ στις άκρες για να μην μας βγει το τυρί. Μαζεύουμε λιγάκι και κλείνουμε από εδώ. Μαζεύουμε λίγο και κλείνουμε και από εδώ. Γυρνάμε, διορθώνουμε λιγάκι και είναι έτοιμο. Πάμε να σας δείξω άλλο ένα. Εάν για οποιοδήποτε λόγο η ζύμη σας δεν ανοίγει ή ξαναμαζεύει, αφήνετε λιγάκι να ξεκουραστεί. 5 λεπτάκια, όχι παραπάνω. Μπορείτε να το γεμίσετε με ό,τι θέλετε, μπορείτε να βάλετε μαρμελάδα, μπορείτε να βάλετε μερέντα. Εγώ βέβαια σήμερα έχω επιλέξει να κάνω αλμυρή εκδοχή. Κλείνουμε εδώ. Βλέπετε. Ωραία. Κλείνουμε εδώ με το χέρι μας. Πιέζουμε λιγάκι. Το γυρνάμε. Το ίδιο κάναμε και από εδώ. Γυρνάμε. Λοιπόν, και εφόσον έχουμε φτιάξει τώρα αρκετά, πάμε να το τελειώσουμε. Εδώ έχω νεράκι χλιαρό, 200 γραμμάρια, μία κουταλιά της σούπας ζάχαρη. Θα ανακατέψουμε λιγάκι. Το νερό το έχουμε χλιαρό για να μπορέσει να λιώσει η ζάχαρή μας. Αυτός είναι ο λόγος. Ωραία. Εδώ έχω σουσάμι. Και τι κάνω τώρα, βουτάω, περιμένω να στραγγίξει λίγο και βάζω, περνάω στο σουσάμι. Το πρώτο μας είναι έτοιμο, παίρνουμε, βουτάμε, το περνάμε στο σουσάμι. Έτοιμο και το δεύτερο. Λοιπόν, τα φτιάξαμε, τα αφήσαμε να ξεκουραστούν τουλάχιστον 20 λεπτά και τώρα θα φουρνίσουμε 180 αντιστάσεις περίπου 30 λεπτά. Τα ψωμάκια μας είναι αυτά. Έτσι. Κοιτάξτε τι ωραία, πόσο έχουν φουσκώσει. Θα τα αφήσετε να κρυώσουν καλά για να μπορέσουμε να το κόψουμε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.